Γεια σας και καλώς ορίσατε και αυτή τη βδομάδα. Στο σημερινό μάθημα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τη μαθήτριά μας Ελισάβετ. Η Ελισάβετ μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά των λέξεων σπίτι και κατοικία. Λοιπόν, πάμε να εξηγήσουμε τις δύο αυτές λέξεις. Όταν ανοίξετε ένα λεξικό και πάτε στη λέξη σπίτι, θα δείτε την εξήγηση να λέει κτίριο το οποίο χρησιμοποιείται ως κατοικία. Επομένως, από αυτή την εξήγηση καταλαβαίνουμε ότι η λέξη σπίτι αναφέρεται στο κτίριο και η λέξη κατοικία αναφέρεται στη λειτουργία του κτιρίου. Δηλαδή, στο γεγονός ότι οι άνθρωποι ζουν μέσα σε αυτό το σπίτι. Όπως είδαμε και σε ένα προηγούμενο μάθημά μας, η λέξη σπίτι χρησιμοποιείται πάρα πολύ στην Ελλάδα σε διάφορες εκφράσεις, αφού το σπίτι είναι στενά συνδεδεμένο με όλη τη διάρκεια ζωής ενός ατόμου. Οι Έλληνες δεν πουλάνε συνήθως το σπίτι τους και δεν μετακομίζουν, αλλά μένουν στο ίδιο σπίτι καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Πάμε τώρα να δούμε κάποια παραδείγματα χρήσης τόσο της λέξης σπίτι όσο και της λέξης κατοικία για να καταλάβετε την διαφορά τους. Λέμε για παράδειγμα, ο Κώστας μένει σε ένα τριόροφο σπίτι στο κέντρο της πόλης. Ή μπορείτε να πείτε, ο Νίκος χτίζει καινούριο σπίτι με δάνειο. Από την άλλη, η λέξη κατοικία, όπως είπαμε και παραπάνω, αναφέρεται σε κάποιο χώρο, κτίριο που κάποιος χρησιμοποιεί για διαμονή. Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε, οι πρώτοι άνθρωποι χρησιμοποιούσαν ως κατοικίες τα σπήλαια. Ή μπορείτε να πείτε, το σπίτι απέναντι είναι η εξοχική κατοικία του Προέδρου. Καταλαβαίνετε τώρα την διαφορά των δύο παραπάνω λέξεων? Γράψτε μας τις δικές σας προτάσεις στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησε αυτό το μάθημα και να μάθατε κάτι ακόμη στα ελληνικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας και καλή εβδομάδα. Τα λέμε!